Περπατούσαμε, μου μιλούσες, όσο μ' αγαπούσες. Τώρα στην καρδιά μου το μαράζει κι ο καημός φωλιάζει. Πότε θα φανείς και πρώτα στην παλιά τη γειτονιά. Είμαι μόνος μου δίχως θέρι κι εσύ το παρηγοριά. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η ζωή του ψαρέα. Δεν έχει ωράριο. Εκεί που λες πάω να ξεκουραστώ, βρίσκεις μια αβάλη, δηλαδή αβάλη λέω λιμανάκια, γιατί δεν μένουμε στα νησιά μας, φεύγουμε και πάμε και σε άλλα ξερονήσια, σε νησιά. Ψάχνεις μετά από τόση κούραση τη νύχτα να βρεις μια αβάλη, δηλαδή ένα λιμανάκι, να πάει να φουντάρεις και να ξεκουραστείς. Παπ, παίρνει αντίθετα ο καιρός. Σηκώνεσαι την νύχτα, άρον-άρο, μέσα στο χειμώνα, μέσα κρύα, να βρέχει και να σηκώνεσαι σαν θέμηση, να μην ξέρεις πού πηγαίνεις. Δεν είναι καθόλου εύκολη η δουλειά του ψαρά. Όσα και να πάρει, που δεν βγαίνει δηλαδή, αλλά όσα και να πάρει, δεν πληρώνεται. Καμιά φορά λένε, είναι ακριβά τα ψάρια. Η πιο φθηνή τροφή, τουλάχιστον για το νησί μας, είναι το ψάρι. Το μπαρμπούνι, ο αστακός και το φαγκρί, για να το πιάσουμε, έχει δουλειά. Ο αστακός πρέπει να πάει να ρίξει τα δίκτυα μέσα στις πέτρες και να έχεις 2-3 άτομα όλη μέρα να κοπανάνε πέτρα και να σκίζουν τα δίκτυα, να θέλουν μετά ράψιμο και όλα αυτά. Λέει, ο αστακός είναι ακριβώς. Πώς να μην είναι ακριβώς, τη στιγμή την οποία σκίζεις τα δίκτυα, θες πολλά μεροκάματα και πολλή δουλειά. Μια φορά ήταν ένα απαγορευτικό, ήταν 21 Σεπτεμβρίου, νομίζω ήταν της Παναγιάς της Γιάτρησας. Και όλα τα, εδώ τα, στον Άγιο Νικόλα είχε απαγορευτικό και ήταν το Γεώργιο στο Τιβατικό, μεγάλα καράβια, αντιρρημικά. Και είμαστε στο καφενείο έξω, ψαράδες μαζεμένοι, δεν είχαμε το λιμάνι τότε, βοριάς γραίος ο καιρός. Και καθόμαστε, πίναμε τον καφέ. Λέω να πάω να αλλάξω λάδια στη μηχανή αφού καθόμαστε. Λέω στο γιο μου, ήταν 14-15 χρονών, του λέω ρε εσύ, πάμε να αλλάξουμε τα λάδια. Μπήκαμε στο μπαρκάκι, την ώρα που μπαίνω στο μπαρκάκι, παίρνει τηλέφωνο το λιμεναρχείο, λέει κάποιος αν μπορεί να φύγει και να πάει εδώ στον Άγιο Γιώργη πιο κάτω. Στον περίβολο από εκεί, είναι ένα σκαφάκι, μας ειδοποιήσανε, αν κάποιος μπορεί να πάει να δει τι ακριβώς είναι, μήπως είναι κάποιος σαν μέσα. Έρχεται ένας Βαγγέλη, το λέγανε, πέθανε αυτός ο σιδεράς με τα κροτήρι, μου λέει, ρε πρόεδρε, έτσι και έτσι, τι να κάνω, λέω, ρωτάω το παιδί, του λέω, ρε σιδέρι, πάμε. Το παιδάκι δεν μου πει, πάμε. Βγαίνω έξω από τη γέφυρα, γιατί φοβόμουν ο αέρας μην μου πάρει και τη γέφυρα. Πρώτη φορά που φοβήθηκα να περάσω γυαλό-γυαλό, του τον κάβω. Τέλος πάντων, με τα ζόρια, πολλά ζόρια, πήγαμε εκεί. Ένας που είχε VHF μέσα στο μαγαζί του, στον περίπολο, γνωστός, μου λέει, Κυριάκο, αν ήρθες για το σκαφάκι, το έχει εξαφανίσει, μου λέει, το έχει πάει εδώ στον κάβο ανοιχτά, γύρω στα 4 με 5 μίλια. Λέω, είχε άνθρωπο μέσα, μου λέει, τι να σου πω, πού να ξέρω. Λέω, σιδέρι, πάμε να ράξουμε, γιατί να πας βαθιά αποκλείεται, λέω, πού να πάμε με τέτοια θύελλα. Και την ώρα που γυρίζω, το βλέπω, σηκώνει ένα κύμα και το βλέπω. Τι ήθελα να το δω. Σαν να είδε και το μάτι μου κάτι πίσω. Δεν μου ερχόταν με τίποτα να πάω να φουντάρω και να ξέρω ότι μπορεί να έχει έναν άνθρωπο μέσα εκεί και να πνίγεται. 10 πήγαινε, 100 γύριζα. Λέω, θα πνιγώ κι εγώ. Και εμένα δεν με ενδιαφέρει. Το παιδί εδώ, να μην το πω. Τελικά, πρίμα πηγαίναμε και οι θάλασσες μπαίνανε από παντού μέσα. Τέλος πάντων, ζύγωσα κοντά, ήταν το σκάφος, είχε πάρει το ρεμέτσο του, ήταν σχεδόν μισοβουλιαγμένο, είχε στεγανά και το κρατάγανε, και πίσω από αυτό που είδα ήταν η μηχανή, μια μηχανή εξολογία.
Λέω, βάσαρε σιδέρι, του λέω το τιμόνι, να πιάσω ένα γάζο, μήπως του πιάσω το ρίξουμε μια φορά κι άμα του πετύχω το σκηνή και το κρατήσουμε, να το βγάλουμε σιγά σιγά. Με το που του δώνει το παιδί το τιμόνι, γιατί μέσα είχαμε βγει, γιατί φοβόμουν να μου πάρει τη γέφυρα ο αέρας, είχα τη λαγουδέρα, του τράβηξε μια λαγουδέρα, το πέταξε απέναντι, είχαν έρθει τελάρα και του σκίζει όλο αυτό το σορτσάκι και το μέρος αυτό εδώ του παιδιού και έτρεχε αίμα, τα πέσα. Λέω τώρα, άντε να βγεις έξω και να βλέπω το παιδί και να αιμορραγεί. Δηλαδή, τόσο φόβο που πήρα, τι να σας πω. Γύρισα κόντρα στον καιρό, με τίποτα να βγεις έξω. Ευτυχώς ήταν καινούργιο για το γαϊκί, δυνατή μηχανή. Προσπάθησα, είχα βάλει δύο ηλεκτρικά μηχανάκια μέσα να βγάζουν νερά. Λέω, θα μου το ανοίξει όλο το γαϊκί. Και τέλος πάντων έρχεται το παιδί μου, λέει, μπαμπά, θα ανοίξουν τα μαδέρια. Τώρα όσοι είναι θαλασσινοί ξέρουν τι πάνε να πει, θα ανοίξουν τα μαδέρια. Με τα χτυπήματα. Του λέω, Σιδέρη, μην μιλάς, άσε να δούμε τι θα κάνω. Να μην τα πολύ λέμε, γιατί σκληρή περιπέτεια εκεί πέρα. Τα καταφέραμε και βγήκαμε έξω. Ούτε στον εχθρό μου, ούτε θέλω να ξαναθυμάμαι τα δύο πράγματα. Τώρα, όσο αφορά για προβλήματα στο επάγγελμα, είναι πάρα πολλά. Ας ξεκινήσουμε από αυτά τα αγαπημένα. Οι συνάδελφοι τώρα που τους τα λέω και αγαπημένα δελφινάκια, θα με βρίζουνε. Τα αγαπάμε, δεν κάνω πλάκα. Αλλά παθαίνουμε μεγάλες ζημιές. Όχι, σκελώνες. Αυτά όλα προστατεύονται. Γιατί κάνουν εισαγωγή οι εμπόροι, οι δίκτυα. Γιατί δουλεύουν είναι οι βιομηχανίες. Αλλά ζημιά παθαίνουμε μόνο εμείς. Χαιρόμαστε που πραγματικά ο αμπελουργός, ο γεωργός, ο κτηνοτρόφος, όλοι αυτοί επιδοτούνται. Το χαιρόμαστε. Εμείς οι ψαρές της Σαντορίνης ειλικρινά χαιρόμαστε. Όλα αυτά τα προστατευόμενα μεγάλα ζωήφια της θάλασσας που είπα, δελφίνια, φώκες, χελώνες, αυτά προκαλούν μεγάλες ζημιές στον ψαρά. Είχαμε πει και εμείς να μας επιδοτήσουν. Ποτέ κανένας ψαράς δεν πήρε μια επιδότηση για αυτά. Έτσι. Μεγάλες ζημιές. Τώρα, είπα και για τους εραστέχνες. Είναι ζημιά. Υπάρχουν εραστέχνες που είναι πραγματικά εραστέχνες. Πάνε για το χόμπι τους, πάνε σαν άθλημα. Υπάρχουν όμως εραστέχνες που είναι πιο πολύ επαγγελματίες αυτοί από εμάς. Δηλαδή τώρα εγώ είμαι ψαράς και επειδή σε αυτός έχει λεφτά, τώρα η Σαντορίνη είναι κακά, πάντα με την αλήθεια. Όλοι αυτοί εδώ έχουν φράγκα. Δουλεύουν μια σεζόν, πουλάνε ένα κοπεδάκι, να σου και τον βλέπεις ένα κότερο από εδώ μέχρι εκεί, σου έρχεται δίπλα που ποτέ του δεν είχε πάει στη θάλασσα. Τι κάνεις Κυριάκο, μια χαρά, εδώ, παρακολουθεί, βγάζει δύο ψάρια, όποιο σημείο και να είσαι. Βλέπει αυτός, τραβάει ένα χ στο GPS, αυτός ο Βοσκός. Μου έρχεται, Βοσκή, Γεωργή, ξέρω εγώ τι. Την άλλη μέρα είναι εκεί και έχει φάει τον τόπο, τον έχει σκουπίσει. Γιατί αυτός έχει λεφτά να πάρει καλύτερα εργαλεία να ρίξει κάτι πάνω. Έτσι λοιπόν οι ερασιτέχνες, οι κακοί ερασιτέχνες, δεν θέλω να πάρει μπάλα όλους, κάνουν μεγάλη ζημιά. Πάρα πολύ μεγάλη. Τώρα, όσο αφορά το πριν με το σήμερα, στο καύσιμο. Εγώ έχω μια μηχανή στο καϊκί μου 2 τόνους γύρω. 2 τόνους. Και όταν την έβαλα μέσα, το πετρέλαιο, το καλό πετρέλαιο κίνησης, το παίρναμε άντε σήμερα να έχει 15 λεπτά. Και αν είχε 15 λεπτά. Τα μπαρμπούνια τότε τα δώναμε 10.000 σε δαγμές. Και σήμερα που το πετρέλαιο έχει πάει 1,5 ευρώ, δηλαδή 300-500 δραχμές, το μπαρμπούνι έπεσε. Μπορείς να βγεις. Και κατηδίσαμε, μας αλλάξανε τον τρόπο πετρέλαισης που παίρνουμε και μας βάλανε ένα χάλι το ναυτιλίας, το μαύρο, που παθαίνουν οι μηχανές συνέχεια φράγματα, είναι κακής ποιότητας και όλο ζημιές έχουν. Αλλά δεν μπορούμε τελικά να βάλουμε αυτό το άλλο άρωμα. Αυτό το άλλο πετρέλαιο είναι άρωμα για μας. Δεν μπορούμε να το βάλουμε.
Η απόλαυση σήμερα στον ψαρά είναι μόνο ένα. Όταν φεύγει από το λιμάνι και πάει για να ψαρέψει σε κάνα άλλο νησί, σε κάνα ξερονήσιο, οπουδήποτε, την ώρα που τελειώνει, όπως εγώ είμαι τώρα αυτή τη στιγμή διελειμμένος και ίσως και δεν τα λέω και καλά γιατί με ξενύχτης και κουρασμένος, απολαμβάνεις αυτή την όμορφη γονάτσα που άμα τελειώσεις βγαίνεις και λες, άντε ρε παιδιά, μαδέψω με δύο ξύλα, να κάνουμε μια ψησταριά, να πιούμε και μια κούπα και ξεχνιούνται όλα και αυτή είναι η απόλαυση της χαράς μας. Αυτό μας τραβάει και δεν τα έχουμε παρατήσει ακόμα. Αυτό. Ή μια κακαδιά ή μια ψησταριά. Ανάλογα. Αυτή είναι η απόλαυση. Και αν ήμουν 30 χρονών ή 40, θα πήγαινα να μείνω σε ένα νησάκι και δεν θα έκανα φορολογική δήλωση. Να μην με βρίσκουν ποτέ, να ζήσω με τη βύση. Δεν τους χρειάζεται.